Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνω το επεισόδιο Λαμπούμπου, το επεισόδιο 1. Πάμε. Τι υπέροχη ημέρα. Ας πάμε μια βολτούλα. Τουκ. Γεια σου Ροζ Λαμπούμπου, τι κάνεις? Μια χαρά είμαι εσύ. Καλά και εγώ. Πάμε. Το εργαστήριο είναι αυτό. Κάτι έχει μέσα. Password, δεν ξέρω. Ένας ανεμιστήρα. Για να το τι κάνει. Θα το πατήσω εδώ. Εδώ και αυτά. Ναι. Όπα. Θα ξαπλώσω εγώ, δεν ξέρω τι άλλο. Να κάνω. Μποινκ. Πλούιτ. Ωραία που είναι. Αυτή η ζωή είναι ζωάρα. Τι είναι αυτό? Απόφ. Αυτό είναι ένα τέρας. Κάτι ακούω. Το λιωτεράκι. Λαμπούμπου, τι κάνεις? Εγώ είμαι το λιονταράκι. Λαμπούμπου, τι κάνεις? Κάτι είναι εκεί. Είμαι ο λιοντάρης που τρώει τα πάντα και τα σώζει. Γεια σας. Ωραίος είναι ο λιοντάρης. Έρχεται και το Squishmallow. Γεια σας Squishmallow. Εδώ υπάρχει ένα τέρας, να το αυτό εκεί. Φοβάμαι, γεια σου. Όχι, συγγνώμη, έτσι σε φίλησα. Ωραία, νομίζω φτάνει. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε να βάλετε ένα like, ένα subscribe, ένα κούδωνο καμπανάκι και τα λέμε.